Έχουμε εγγένεια σε ένα εκκλησάκι. Για να πάμε και πιο κοντά. Πάμε πιο κοντά, Ναι. Κύριε Σάββος, το κείμενο στη λέγηση μου τελειφθεί, στη Σάββος μου δικαιωθεί, και μη εισέρεις που τα δίνους μου. Ότι μου δικαιωθείς ενώπιός σου πάζον, ότι κατεδίωξεν αυτός που κύριε ταπείνος είναι η γη τη ζωή μου. Εκάθεσέ με σκοτεινής ως τεκούς αιώνος και οι κηδείες εν επεμέτρους με το πνεύμα μου. Εν εμεί ταράβτη καρδία μου. Διεπέτασε προς τα σκήνους συντούγος γεννηδόης τα κοίς άκουσα με κύριε εξέλιξη το πνεύμα μου. Μία αποστρέψει το προσωπός από μου και ομοιωθήσεων της κατεβαίνεις της λάκων από σκόν πίσω μη το πρεσαλιός. Είναι χώμα. Ποτέ θεοτόκες τας δυναστείας μου ραλίνη ανάξη η μη καρσί προείστας ο πρεσβεύουσαν της ημάς εδίσε το εξεσούτων κινδύνων τη δε διεπίλαξεν έως την ελευθέρου που καποστό με δέσπιν έξω τους βαρδούς όλια οι επαντίον δεινών. Όπισος εδάς ψυχάς ημών. Ηλαιόν μη τον κριτήτε και ιών σου επτεκότη υπερ πάντα άνθρωπων, τες πρεσβείες κατέργασε δέσποινα. Δέσποτα, αλλά βωμούς και τόπους λατρείας, σου του αληθινού Θεού ημών σέβην και υπεροσίων και ιερών αγωνίζεστε. Την συνευλογίαν κατάπεμψον εξ ουρανίου κατοικητηρίου σου, επί τους δούλους σου τους κτήτορας και δωρητάς του ιερού ναού τούτου, του οικοδομηθέντος άρτη, εις δοξολογίαν του υπερευλογημένου ονοματός σου και εις τιμήν και μνήμην της υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ο εν Αγίης αναπαυόμενος, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Σήμερον τη σωτηρίας ημών το κεφάλαιο και του απέμποντος μυστηρίου λιμανέρωσης, ο Υιός του Θεού, Υιός της Παρθένου γίνεται, και Γαβριήλ την χάρη ευαγγελίζεται, διό και ημείς ειν αυτό τη Θεοτόκο βοήσομεν, χαίρε και χαρίνη ο Κύριος μετά σου. Εν τη γεννήση την παρθενίαν εφυλάξας, εν τη κοιμήση των κόσμων που κατέβη πρες Θεοτόκε, μετέστης προς τη ζωή, μην υπάρχουσα τη ζωής, και τες πρεσβείες τεσσές λυτρουμένοι, εκ θανάτου τας ψυχάς
αμετάθετον ελπίδα, τάφος και νεκρόση σου και κράτησες, ως γαρ Θεού μητέρα, προς την ζωή μετέστησεν, ο μικρά νικήσας αϊπαρθενον. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, η ψυχή του δούλου σου σώτεραν άπαρσον, φυλάτων αυτήν εις την μακαρίαν ζωήν